Σε όλες τις διοργανώσεις έχετε, αν δεν κάνω λάθος, 54-3 και με το 2-0 πρέπει να κάνετε 3 ήττες. Όσοι έχετε κάνει σε 8 μήνες, 7 σε 6 μέρες για να μπάτε στο Final Four. Νομίζω είναι πολύ δύσκολο τα συναισθήματα και πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν το 2-0 απέναντι στους πρωταθλητές Ευρώπης. Πρώτον, καλησπέρα. Δεν κοιτάμε τα ρεκόρ που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Όταν ξεκινήσαν τα play-off ήταν από το σαν να μην έχουμε παίξει κανένα παιχνίδι, 0-0. Οπότε το ρεκόρ είναι εκτός. Κοίταξε να δεις, είναι δύσκολο να παίζει εναντίον του Ολυμπιακού. Όπως είδες και στο πρώτο παιχνίδι, είχαμε μια διαφορά, μας έφτασε στο δεύτερο δεκάλεπτο, μετά ξεφύγαμε, είχε τις δυνατότητες να φτάσει πάλι το παιχνίδι. Παίξαμε καλή άμυνα και έτσι κερδίσαμε το πρώτο παιχνίδι. Τόσο αφορά το δεύτερο παιχνίδι, βλέπεις ότι η διαφορά στο τέλος είδα το σκορ 12-15 το τέταρτο δεκάλεπτο. Εμείς δείξαμε μια πολύ κούραση μεγάλη, γιατί έχουμε παίξει τα τελευταία 4 παιχνίδια σε 9 μέρες, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Που για μας είναι πάρα πολύ πιεστικό και κουραστικό. Απ' την άλλη όμως δείξαμε χαρακτήρα, επίσης στον Ολυμπιακό πάλι δύο φορές πρωταθλητή Ευρώπη σε ένα δυνατό χαρακτήρα η ομάδα και έτσι πήραμε τη δεύτερη νίκη. Γιάννη, στην τρίτη περίοδο χάσετε 17-18 με τον Ολυμπιακό, να έχει χάσει 7 βολές, κάτι παράδειγμα για αυτό το επίπεδο. Και ο Ολυμπιακός από το 25-35 έχει 0-10 σουτ και αν δεν κάνω λάθος 2-9 βολές. Παρ' όλα αυτά, στα τελευταία λεπτά είμαστε κλειστό. Επιβεβαιώνεται αυτό που λέει η σειρά, έδειξε πολύ μεγάλη κούραση στο δεύτερο μήχρονο. Και έδειξε και να μην μπορεί να έχει καλή αντίδραση όταν ο Ολυμπιακός άλλαξε την άμυνα και έπαιξε μαλακές στα screen. Θεωρείς ότι επειδή λείπει ο Ντρέιπερ, κατά την άποψή μου είναι πολύ καλή αλλαγή και στο Γιούλ και στο Σέρχιο, δίνει ενέργεια, δίνει άμυνα πάνω στην μπάλα. Οπότε, αν η σειρά δεν τελειώσει γρήγορα και μακροημερεύσει, ίσως και τα δύο παιδιά αυτά που είναι οι άξονες σας κουραστούν πολύ. Θεωρείς ότι είναι ευκαιρία αν τελειώσετε γρήγορα τη σειρά, γιατί αν ξαναγυρίσει εδώ τα πράγματα θα είναι πιο δύσκολα και θα είναι και πιο βαριά η μπάλα? Δεν είπε κανένας ότι θα τελειώσουμε στην Αθήνα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κερδίσουμε στην Αθήνα. Ο Ολυμπιακός ξέρει πώς να γυρίζει τα παιχνίδια και να κερδίζει. Για μας, ότι έχουμε τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε δύο παίκτες εκτός. Έχουμε και τον Τζέσι Κάρολ. Και να γυρίσει πιστεύω ότι θα είναι λίγο δύσκολο να παίξει αυτά τα παιχνίδια με αυτό το ρυθμό 100%. Ναι. Οπότε οι δικοί μας συγκάροι σίγουρα βγάζουν μια κούραση, γιατί έχουν και στην άμυνα να κυνηγάνε τους καλούς γκάρ του Ολυμπιακού και φυσικά στην επίθεση που τόσο καιρό οργανώνουν το παιχνίδι για μας. Πρέπει να δείξουμε χαρακτήρα, να ξεκουραστούμε αυτές τις μέρες τώρα και να συγκεντρωθούμε για το επόμενο παιχνίδι που θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ προσωπικά γνωρίζω πώς είναι μέσα στο σεφ να παίζεις. Ο κόσμος θα υπάρχει ένταση και ο Ολυμπιακός φυσικά δεν θα παίξει με κατεβασμένα χέρια να κερδίσει. Πάει να κάνει το 2-0 για να έρθει εδώ να κερδίσει σίγουρα. Έχεις παίξει αρκετές σειρές πλέον. Αν δεν κάνω λάθος και το 2008-2009 ήταν τους καλύτερους παίκτες του Ολυμπιακού. Τον Ολυμπιακός κέρδισε 3-1 τη Real. Είναι κάτι διαφορετικό για σένα από πλευράς έντασης και συστημάτων ότι παίζεις με την παλιά σου ομάδα ή είναι μάτσα όπως όλα τα υπόλοιπα, γιατί πολύ απλά θες σε μια ηλικία που θες πια να πάρεις την Ευρωλίγα, θες να πετύχεις να κάνεις κάποια πράγματα μεγάλα και δεν υπάρχει κάτι άλλο που σε ενδιαφέρει, σε focus μόνο σε αυτό? Κοίταξε να δεις, το ότι παίζω στην παλιά μου ομάδα είναι κάτι ιδιαίτερο. Έχω ζήσει πολλά εκεί και σίγουρα δεν είναι και ότι η ένταση υπάρχει σε μένα προσωπικά. Αλλά απ' την άλλη είμαι επαγγελματίας, πρέπει να δείξω χαρακτήρα και να μην ακούω το ο κόσμος και να κάνω τη δουλειά μου. Να βοηθήσω την ομάδα. Αυτή τη στιγμή η ομάδα είναι Real Madrid για μένα. Με εμπιστεύονται, γι' αυτό είμαι εδώ και πρέπει να δείξω ένα απαιτούμενο χαρακτήρα και σεβασμό για να είμαι καλά στην ομάδα. Και τελευταία ερώτηση, πιστεύεις ότι σε μια ηλικία εκεί, στα 30 που είσαι και έχοντας κάνει και παιδί, είσαι πλέον. Δεν μετράει το παιδί. Μετράει, έτσι κάνει πιο όριμο. Όχι, δεν. Είσαι σε μια φάση στην οποία μπορείς, ας πούμε, σε μια οποιαδήποτε ατμόσφαιρα να αντιδράσεις. Γιατί το χαρακτηριστικό σου όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι είσαι αυθόρμητος. Πιστεύεις ότι μπορείς και σε μια πολύ εχθρική ατμόσφαιρα να μην αντιδράσεις? Το έχουμε ξαναπεί και καταντάει η ιδέα. Αλλά δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος και δεν το καταλαβαίνει κανένας. Όταν ήμουν στον Ολυμπιακό, έμπαινα μπροστινός για τους άλλους. Αυτή είναι η αλήθεια. Άλλαξε γιατί άλλαξα εγώ την οτροπία μου όσον αφορά όταν πήγα στο Μιλάνο. Έγινα πιο επαγγελματία σε αυτό το θέμα, γιατί δεν έμπαινα μπροστινός. Προσπαθούσα να βοηθήσω τους συμπαίκτες μου. Όταν χάναμε, όταν γινόταν κάτι. Πλέον με καλύπτουν άλλοι. Και αυτό με κάνει πιο χαρούμενο και πιο σοβαρό και πιο επαγγελματία στην ομάδα μου. Ωραία, και κάτι τελευταίο για τις ελληνικές ομάδες. Έχουν πάρει 8-16 τελευταίες Ευρωλίγκες, έχουν πάρει τις 3 τελευταίες ενώ η Ελλάδα είναι σε βαθιά κρίση. Έχουν πάρει τις 5 από τις 7 τελευταίες. Εσύ που ζεις πολύ μεγάλους παίχτες, ζεις σε μια πολύ μεγάλη ομάδα, υπάρχει σεβασμός για τις ελληνικές ομάδες και τους Έλληνες παίκτες? Γιατί νομίζω ότι δεν υπάρχει κάποιο αντίπαλο δέος για τους Ισπανούς παρά μόνο παίκτες όπως ο Βασίλης, όπως ο Διαμαντίδης, όπως παλιότερα ο Παπαλουκάς. Υπάρχει απεριόριστο σεβασμός στο ελληνικό μπάσκετ. Και όχι μόνο από την Ισπανία και στην Ιταλία που έζησε 2 χρόνια και από όλη την Ευρώπη. Πέρα από τις Ευρωλίγκες και από την εθνική ομάδα, δηλαδή έχουμε δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι οι Έλληνες μπασκετμπολίστες είναι δυνατοί παίχτες
με ταλέντο και χαρακτήρες. Και οι ομάδες, πέρα όπως είπες, έχουμε κερδίσει στις Ευρωλίγκες, δείχνουμε ότι είμαστε στην ελίτ. Αυτό είναι καλό. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.